Επανέλαβα στον κύριο Πρόεδρο τους εντονότατους προβληματισμούς μας, όχι μόνο για την πορεία της οικονομίας, αλλά και για την υπονόμευση των δημοκρατικών θεσμών. Όταν πήγαν αυτοί οι μουρλοί στο Συμβούλιο της Επικρατείας, δηλαδή συναντήθηκαν 113 μουρλοί με τους αρχιμουρλούς, τους δικαστές. 2 μουρλοί συναντήθηκαν, καταστράφηκε η Ελλάδα. Ο Βίσμαρκ, συνάδελφε Μάκη Βορίδη, είχε πει «Καθηγητέ 3, εχάθη πατρίς». Στην Ελλάδα πάντα αλλάξουμε. «Δικαστέ 3, εχάθη πατρίς». Όταν πήγαν αυτοί οι μουρλοί στο Συμβούλιο της Επικρατείας, δηλαδή συναντήθηκαν 113 μουρλοί με τους αρχιμουρλούς, τους δικαστές. 2 μουρλοί συναντήθηκαν, καταστράφηκε η Ελλάδα. Πάρτε λοιπόν μια πρωτοβουλία σοβαρή, να δούμε στο Κοινοβούλιο ποιος κυβερνάει την Ελλάδα. Η Βουλή, δηλαδή εκλεγμένοι εκπρόσωποι του ελληνικού λαού, ή οι δικαστές του Συμβουλίου της Επικρατείας, που δεν ξέρω και ποιος έχει διορίσει και ποιοι είναι και που κρατάει σκούφια τους. Και πάμε λίγο τώρα στην επέτειο, τη σημερινή, 17 Νοεμβρίου. Είναι ο ιδρυτικός πολιτικός μύθος της ιδεολογικής ηγεμονίας της αριστεράς στην Ελλάδα. Δεν αντέχω τα παραμύθια, δεν υπήρξε ούτε ένας νεκρός στο Πολυτεχνείο. Ούτε ένας. Αν πας στη Βουλγαρία, στη Ρουμανία, στη Λετωνία, στην Εστονία, στην Τσεχία, στην Ουγγαρία, στην Πολωνία και επίσημα κομμουνιστής, σε βάζουν φυλακή. Δεν το μπορώ να το πεις, με το που το λες σε φυλακή.